Ονομάζομαι Άννα. Είμαι 29 χρονών. Και αυτό που θα σας πω δεν το χωράει εύκολα ούτε το μυαλό μου, ούτε η καρδιά μου. Δεν το περίμενα, δεν το ζήτησα, δεν το φαντάστηκα ποτέ. Αλλά συνέβη. Και το κουβαλάω μέσα μου σαν σκιά που σέρνεται πίσω από κάθε μου βήμα. Ήταν η μέρα του γάμου μου. Η μέρα που, θεωρητικά, κάθε γυναίκα περιμένει με λαχτάρα. Το λευκό φόρεμα, τα λουλούδια, τα βλέμματα, οι όρκοι, ο άντρας που υποτίθεται διάλεξε εσένα ανάμεσα σε όλους. Κι εγώ τον είχα διαλέξει. Είχα αγαπήσει τον Αλέξη σαν κάτι ιερό. Τον εμπιστεύτηκα με την καρδιά μου, με τα πιο εύθραυστα κομμάτια μου. Ξύπνησα νωρίς εκείνο το πρωί, με ένα παράξενο βάρος στο στήθος. Ίσως από το άγχος. Ίσως από την υπερένταση. Ίσως, τώρα που το σκέφτομαι, ήταν το σώμα μου που προσπαθούσε να μου φωνάξει κάτι. Πριν το μυαλό μου το αποδεχτεί. Ήμασταν ήδη στο ξενοδοχείο που είχε κλείσει ο Αλέξης για τη νύχτα πριν τον γάμο. Ήθελε, είπε, να είμαστε κοντά στο εκκλησάκι, να μην τρέχουμε. Ένα ρομαντικό σχέδιο, τουλάχιστον στην επιφάνεια. Εκείνος κοιμόταν βαθιά. Εγώ είχα ξυπνήσει από ένα άσχημο όνειρο που δεν μπορούσα να θυμηθώ, αλλά με είχε κάνει να ιδρώσω. Σηκώθηκα αθόρυβα και πήγα στην κουζίνα να φτιάξω έναν καφέ. Πάντα φτιάχνω καφέ τα πρωινά. Είναι το μόνο σταθερό που είχα σε μια ζωή που δεν έμεινε ποτέ σταθερή για πολύ. Και τότε, χωρίς πραγματικό λόγο, έπιασα το κινητό του. Δεν το κάνω ποτέ. Ούτε είχα λόγο. Ή έτσι νόμιζα. Ήθελα, λέει, να του στείλω ένα χαριτωμένο μήνυμα για να το βρει όταν ξυπνήσει. Σε λίγες ώρες θα είμαι για πάντα δική σου, κάτι τέτοιο. Ναι. Κάποιος θα έλεγε τυχαίο. Κάποιος άλλος θα έλεγε το ένστικτο δεν κάνει ποτέ λάθος. Το τηλέφωνο ήταν ξεκλείδωτο. Και αυτό, για μένα, ήταν πάντα απόδειξη εμπιστοσύνης. Μέχρι που μπήκα στην εφαρμογή των μηνυμάτων και είδα το όνομα της Μυρτός. Της αδερφής μου. Ήταν στην κορυφή της λίστας. Με αποστολή στις 3 και 12 προμεσημβρίας. Η καρδιά μου σταμάτησε. Όχι από καχυποψία, αλλά από ένα παγωμένο, ανεξήγητο φόβο. Κάτι μέσα μου φώναζε, μην το ανοίξεις. Μην το δεις. Μην το μάθεις. Το άνοιξα. Τα πρώτα λόγια με χτύπησαν σαν γροθιά στο στήθος. Θα μου λείψεις απόψε. Ξέρεις ότι θα μου λείψεις. Μη με κοιτάς έτσι στον γάμο. Δεν αντέχω. Δεν κατάλαβα αμέσως τι διάβαζα. Ή μάλλον, δεν ήθελα να καταλάβω. Διάβαζα ξανά και ξανά τις λέξεις, προσπαθώντας να τους δώσω άλλη σημασία. Ίσως αστιεύονταν. Ίσως ήταν κάτι παρεξηγημένο. Ίσως. Όσο διάβαζα, όμως, οι πιθανότητες έσβηναν. Και αυτό που ανέβαινε ήταν ο κόμπος στο λαιμό, το τρέμουλο στα χέρια, τα δάκρυα που δεν ήξερα που να τα βάλω. Τελευταία νύχτα χωρίς ενοχές. Δεν σε έχω ξαναδεί έτσι ποτέ, όχι σαν όταν είμαστε μόνοι. Ο κόσμος μου άρχισε να διαλύεται. Όχι μόνο γιατί πρόδωσε εμένα, αλλά γιατί πρόδωσε την οικογένειά μου. Την καρδιά μου. Τη μοναδική μου αδερφή. Έκλεισα το τηλέφωνο. Το άφησα αθόρυβα στη θέση του. Και γύρισα στο δωμάτιο. Ο Αλέξης ακόμα κοιμόταν. Ανενόχλητος. Ήρεμος. Τον κοίταξα για λίγο, σαν να έβλεπα έναν άγνωστο με το πρόσωπό του. Ήθελα να ουρλιάξω. Να τον ταρακουνήσω. Να τον χτυπήσω. Αλλά δεν έκανα τίποτα. Ένιωθα κενή. Η πρώτη σκέψη που πέρασε από το μυαλό μου δεν ήταν να φύγω. Αλλά, πώς θα περάσω τη μέρα χωρίς να δείξω τίποτα. Ναι. Το μυαλό μου πήγε κατευθείαν στην επιβίωση, όχι στην αλήθεια. Εκείνο το πρωί, αντί να χαμογελάω επειδή παντρεύομαι τον άνθρωπο που αγαπώ, έμαθα ότι και οι δύο άνθρωποι που αγάπησα περισσότερο στη ζωή μου μοιράστηκαν κάτι πίσω από την πλάτη μου. Και δεν ήξερα αν ήθελα να πεθάνω, να σκορπίσω ή απλώς να ξυπνήσω και να μην είναι όλα αυτά αλήθεια. Αλλά δεν ξύπνησα. Γιατί ήταν αλήθεια. Και ήταν μόνο η αρχή, η τελετή ξεκινούσε σε λίγες ώρες. Το νηφικό με περίμενε στο δωμάτιο. Οι ανθοδέσμες είχαν ήδη παραδοθεί. Οι φίλες μου γέλαγαν, έπιναν σαμπάνια και ανέβαζαν stories. Όλα έμοιαζαν τέλεια, εκτός από εμένα. Κανείς δεν είδε το τρέμουλο στα χέρια μου όταν κράτησα το φλιτζάνι του καφέ. Ούτε πως έχασα τα λόγια μου όταν μου είπαν «Είσαι έτοιμη να παντρευτείς τον άντρα της ζωής σου?» Δεν απάντησα. Μόνο χαμογέλασα. Το πιο ψεύτικο, διάφανο, κουρασμένο χαμόγελο της ζωής μου. Μέσα μου, ήθελα να φύγω. Να τρέξω. Να βγάλω το δέρμα μου και να φορέσω άλλο. Ήθελα κάποιος να με ρωτήσει τι έχεις, Άννα,
Και να το εννοεί. Όχι από ευγένεια. Όχι από συνήθεια. Να με δει. Αλλά δεν με είδε κανείς. Όταν με έντυναν, θυμήθηκα την πρώτη μέρα που γνώρισα τον Αλέξη. Ήμουν 25. Στην αποφοίτηση της Μυρτός. Εκείνος ήταν φίλος συμφοιτητή της. Ψηλός, ήρεμος, με ένα βλέμμα που με έκανε να νιώθω ασφάλεια. Είχε αυτό το ήσυχο χάρισμα, μιλούσε λίγο, αλλά σε κοιτούσε σαν να μπορούσε να διαβάσει μέσα σου. Πίστεψα σίγμα, αυτό το βλέμμα. Τώρα, με κάθε κίνηση των μαλλιών μου, με κάθε κουμπί του νηφικού που έκλεινε, ένιωθα ότι με έντυναν για την ίδια μου την κηδεία. Όχι για την αρχή της ζωής μου. Και το χειρότερο, ήθελα ακόμα να με αγαπάει. Ήθελα τα μηνύματα να μην είναι αληθινά. Ήθελα να γυρίσω πίσω και να διαβάσω άλλα λόγια. Ήθελα η καρδιά μου να ήταν πιο δυνατή. Αλλά δεν ήταν. Ήμουν εκεί. Νύφη. Προδομένη. Και σιωπηλή. Η εκκλησία ήταν κατάμεστη. Η Μυρτώ. Στεκόταν στην πρώτη σειρά με ένα φλωράλ φόρεμα και βλέμμα ήρεμο. Πολύ ήρεμο. Ίσως υπερβολικά ήρεμο. Τι κοίταξα. Μου χαμογέλασε. Απάντησα το χαμόγελο. Όχι γιατί το ένιωθα, αλλά γιατί ήμουν η Άννα. Η μεγάλη αδερφή. Η τέλεια κόρη. Η νύφη που δεν έπρεπε να λυγίσει. Ο Αλέξης με περίμενε στο τέλος του διαδρόμου. Όμορφος. Αψεγάδιαστος. Μου έγνεψε. Τα μάτια του δεν πρόδιδαν τίποτα. Καμία ενοχή. Καμία ταραχή. Και τότε, περπατώντας προς αυτόν, ανάμεσα στα χαμόγελα, στα λουλούδια, στις φωτογραφίες θα αναρωτήθηκα, μήπως είμαι εγώ το λάθος, μήπως τον έσπρωξα εκείνη, μήπως δεν ήμουν αρκετή. Αυτές οι σκέψεις δεν ήρθαν σαν κατηγορίες. Ήρθαν σαν πληγές που ξανανοίγουν. Γιατί, όταν σε προδίδει κάποιος που αγαπάς, η πρώτη σου σκέψη δεν είναι «γιατί μου το έκανε», αλλά «τι έκανα λάθος». Ο ιερέας μας μίλησε για αγάπη, για υπομονή, για πίστη, για ενότητα. Η ηρωνία πόνεσε περισσότερο εκεί από τα λόγια της Μυρτώς στο κινητό. Κάναμε τους όρκους μας. Είπα, ναι. Τον φίλησα. Τον κράτησα από το χέρι. Κι ένιωσα τον πάγο ανάμεσά μας. Ένα άγγιγμα που κάποτε με έκανε να λιώνω, τώρα με πάγωνε. Και όμως, μια φωνή μέσα μου, δεν ξέρω αν ήταν φόβος, αδυναμία ή αγάπη, μου έλεγε, κράτα λίγο ακόμα. Μην καταστρέψεις τα πάντα με μια υποψία. Μπορεί να μην είναι αυτό που νομίζεις. Μπορεί να γιατρευτεί. Ίσως να γιατρευτούμε. Ακόμα κι αν ολόκληρη η ψυχή μου αιμορραγούσε από αλήθειες, κρατούσα την ελπίδα μου κομματιασμένη όπως και την καρδιά μου. Το βράδυ, στον γάμο, χόρεψα. Έπαιξα τον ρόλο μου. Πήρα συγχαρητήρια. Άκουσα ευχές για παιδιά, για σπίτια, για ευτυχία. Η Μυρτώ με αγκάλιασε. Και μύρισα το ίδιο της άρωμα στο πουκάμισό του χτες. Τον κοίταξα όταν δεν με έβλεπε. Δεν ξέρω τι περίμενα να δω. Ενοχή, φόβο, έρωτα, δεν είδα τίποτα. Κι αυτό με τρόμαξε πιο πολύ απ' όλα. Γιατί αν κάποιος δεν νιώθει τύψεις, τότε ίσως δεν σε αγάπησε ποτέ. Εκείνο το βράδυ, ξάπλωσα δίπλα στον άντρα μου. Εκείνος γύρισε πλευρό και μου ψιθύρισε. Ήταν η πιο όμορφη μέρα της ζωής μου. Κι εγώ είπα, κι εμένα. Μα μέσα μου, ήθελα να ουρλιάξω την αδερφή μου τη λένε Μυρτώ. Είναι 3 χρόνια μικρότερη. Πάντα πιο όμορφη από εμένα. Πιο αυθόρμητη, πιο γελαστή, πιο φωτεινή. Οι άλλοι τη λάτρευαν χωρίς κόπο. Εγώ έπρεπε να αποδεικνύω συνεχώς ότι άξιζα. Πάντα ήμουν η λογική, εκείνη η ευαίσθητη. Εγώ ήμουν το σταθερό δέντρο, εκείνη το άνεμο που όλοι ήθελαν να αγγίξουν, έστω και για λίγο. Από μικρές, μοιραζόμασταν τα πάντα. Ρούχα, μυστικά, κρεβάτι όταν είχε καταιγίδα. Η Μυρτώ με θαύμαζε, έτσι νόμιζα. Και εγώ την προστάτευα, έτσι ήλπιζα. Οι γονείς μας δεν ήταν ποτέ πολύ παρόντες. Η μητέρα μας ψυχρή, σαν κομψό παλτό χειμωνιάτικο που δεν σου προσφέρει ποτέ ζεστασιά. Ο πατέρας μας δούλευε πάντα ή τουλάχιστον, έτσι έλεγε. Δεν είχαμε πολλά, αλλά ήμασταν οι δυο μας. Κι εγώ την πρόσεχα. Πάντα εγώ την πρόσεχα. Θυμάμαι μια νύχτα, ήμασταν ακόμα στο Λύκειο. Είχε γυρίσει σπίτι κλαίγοντας. Πρώτη της ερωτική απογοήτευση. Κατέρευσε στα χέρια μου. Κι εγώ δεν είπα λέξη. Δεν την έκρινα. Την αγκάλιασα. Της κράτησα το κεφάλι στην αγκαλιά μου και της είπα, δεν πειράζει. Κάποια μέρα, κάποιος θα σε διαλέξει αληθινά. Και δεν θα φύγει. Σήμερα αναρωτιέμαι,
Μήπως νόμιζε πως ο Αλέξης ήταν εκείνος, και μήπως, στην ψυχή της, πίστεψε ότι τον διεκδικεί όχι από εμένα, αλλά από τη ζωή. Στην αρχή, όταν το γνώρισα, δεν έδειξε τίποτα περίεργο. Του φέρθηκε σαν αδερφή μου. Φιλική, άνετη. Εκείνος τη συμπάθησε, όπως κάθε άντρας που γνώριζε τη Μυρτώ. Δεν είχα πρόβλημα. Δεν είχα λόγο να ανησυχώ. Γιατί να ανησυχήσω για το μόνο άνθρωπο στον κόσμο που πίστευα ότι δεν θα με πρόδιδε ποτέ, αλλά τώρα θυμάμαι κάτι βλέμματα. Μια φορά, σε μια γιορτή, εκείνος έλεγε ένα αστείο. Εκείνη γέλασε. Όχι το τυπικό της γέλιο, αλλά εκείνο το χαμηλό, το κοριτσίστικο, αυτό που έκανε πάντα όταν της άρεσε κάποιος. Τότε δεν το πρόσεξα. Τώρα δεν μπορώ να το ξεχάσω. Τις πρώτες νύχτες μετά τον γάμο, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Ο Αλέξης κοιμόταν βαριά. Εγώ έμενα ξύπνια. Έβλεπα το ταβάνι και έπαιζα στο μυαλό μου τα μηνύματα σαν ταινία. Τι υπόθηκε, πότε ξεκίνησε, πώς έγινε, ήταν φιλή, ήταν σώμα, ήταν μυστικό βλέμμα, ήταν πριν από έναν χρόνο, ή πριν από έναν μήνα, πριν από χτες, δεν είχα απαντήσεις. Και χειρότερο από τις απαντήσεις, ήταν οι εικόνες που έφτιαχνε το μυαλό μου μόνο του. Εκείνη, στο σπίτι μας. Εκείνος, να την κοιτάζει όπως με κοίταζε εμένα στην αρχή. Εκείνη, να του λέει πράγματα που εγώ δεν είπα ποτέ. Εκείνος, να γελά πιο αληθινά όσο γελάει πια μαζί μου. Αντιφάσεις. Είναι σαν να κρατούσα στο ένα χέρι τη θλίψη και στο άλλο χέρι τη μνήμη του ερωτά μας. Γιατί τον είχα αγαπήσει. Αλήθεια. Θυμάμαι ακόμα εκείνο το βράδυ που με φίλησε πρώτη φορά. Ήμασταν σε μια γέφυρα, πάνω από τον Θησίο. Είχε κρύο. Μου έδωσε το παλτό του και είπε: «Αν μου ζητούσες να μείνω εδώ μαζί σου για πάντα, θα το έκανα χωρίς δεύτερη σκέψη». Το είχα πιστέψει. Είχα βάλει τη φωνή του εκείνη τη νύχτα μέσα στην ψυχή μου. Και τώρα, δεν μπορώ να την ξεριζώσω. Μπορείς να μισείς κάποιον και να συνεχίζεις να αγαπάς αυτό που ήταν κάποτε για σένα? Ναι. Το ξέρω πια. Κάθε νύχτα έλεγα: «Φύγε». Και κάθε πρωί, η καρδιά μου απαντούσε: «Μείνε». Δεν ήθελα να τον χάσω. Όχι ακόμα. Όχι χωρίς να μου πει την αλήθεια του. Γιατί ήξερα ότι κάτι υπήρχε. Και δεν άντεχα να πονάω χωρίς λόγο. Αν με πρόδωσε, ήθελα να το ακούσω από το στόμα του. Αν όχι, ήθελα να του δώσω την ευκαιρία να το διαψεύσει. Να με κρατήσει. Αλλά, και να το διαψεύσει, θα πίστευα, το βράδυ πριν κλείσει η πρώτη εβδομάδα του γάμου μας, ξύπνησα από έναν εφιάλτη. Ονειρεύτηκα πως βρισκόμουν σε ένα σπίτι δίχως πόρτες. Έτρεχα από δωμάτιο σε δωμάτιο, και πίσω από κάθε πόρτα ήταν η Μυρτώ με τον Αλέξη. Και γελούσαν. Και με κοιτούσαν. Και μου έλεγαν: «Δεν έφτεξες. Απλά, ήμασταν εμείς πριν γίνεις εσύ». Ξύπνησα ιδρωμένη. Πλάι μου, εκείνος κοιμόταν γυρισμένος πλάτη. Και εγώ κατάλαβα πως ήρθε η ώρα να μάθω την αλήθεια. Ίσως να μη με βοηθούσε να γιατρευτώ. Ίσως να με διέλυε εντελώς. Αλλά ήθελα να ξέρω. Όχι να υποθέτω. Όχι να φαντάζομαι. Ήθελα να ξέρω. Υπάρχει μια σιωπή, τόσο έντονη, που μοιάζει με κραυγή. Και εκείνη η εβδομάδα ήταν γεμάτη τέτοιες σιωπές. Μιλούσαμε, ναι, αλλά επιφανειακά. Λόγια για το φαγητό, για το σπίτι, για τα σχέδια. Καμία αναφορά στον γάμο. Καμία αναφορά στη Μυρτώ. Καμία αναφορά σε εκείνα τα μηνύματα. Μέσα μου, το ήξερα. Ο Αλέξης καταλάβαινε πως κάτι είχα δει. Απλώς περίμενε να μιλήσω. Και εγώ περίμενα να παραδεχτεί. Κάθε νύχτα έκανα πρόβες στον καθρέφτη. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Διαβάζεις ακόμα με τη Μυρτώ? Έγινε κάτι μεταξύ σας? Κι όμως, κάθε φορά που τον έβλεπα μπροστά μου, τα λόγια μου έλειωναν στο στόμα. Σαν πάγος που αρνείται να κρατήσει σχήμα. Γιατί η αλήθεια έχει κόστος. Και ήξερα, βαθιά μέσα μου, πόσο μικρόν μετών ότι κι αν μου πει, δεν θα είμαι ποτέ πια η ίδια. Ήταν Σάββατο. Καθόμασταν στον καναπέ. Εκείνος έβλεπε κάτι χαζό στην τηλεόραση, με το κινητό του στο χέρι. Η Μυρτώ μου είχε στείλει εκείνο το μεσημέρι ένα απλό μήνυμα. «Πώς είσαι, μεγάλη μου?» Σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Σαν να μην έχει καταστραφεί τίποτα. Δεν απάντησα. Αλλά ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Ήταν η στιγμή. Γύρισα και τον κοίταξα. «Αλέξη, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι?» Ένα δευτερόλεπτο πάγωσε ο χρόνος. Εκείνος με κοίταξε. Δεν χαμογέλασε. Δεν φοβήθηκε. Αλλά το βλέμμα του σκοτεινιάσε.
Φυσικά. Τι συμβαίνει με εσένα και τη Μυρτώ? Δεν του άφησα χώρο να προσποιηθεί. Δεν είπα νομίζω, υποψιάζομαι, ονειρεύτηκα. Ήθελα να του δείξω πως ήξερα. Ήξερα κάτι. Αρκεί για να καταρρεύσει το ψέμα. Ο Αλέξης άφησε το κινητό στο τραπεζάκι. Πέρασε τα χέρια του στα μαλλιά του και χαμήλωσε το βλέμμα. Δεν ήθελα να το μάθεις έτσι. Η σιωπή μου τον ανάγκασε να συνεχίσει. Δεν έγινε τίποτα πραγματικό. Όχι όπως το φαντάζεσαι. Δεν κοιμηθήκαμε μαζί. Δεν ξεπέρασε τα όρια. Αλλά έφτασε κοντά. Πολύ κοντά. Πότε? Η φωνή μου έτρεμε, αλλά κράτησα το βλέμμα του. Τον τελευταίο χρόνο. Ήταν κάπως αυθόρμητο. Μιλούσαμε για εσένα. Περνούσαμε χρόνο οικογενειακά, και εκείνη δεν ξέρω. Είδα σε αυτήν κάτι που είχα ξεχάσει. Τι εννοείς? Ξέχασες εμένα? Όχι. Ξέχασα πως είναι να με κοιτάνε έτσι. Να νιώθω σημαντικός. Χωρίς να κουβαλάω ευθύνη, μόνο επιθυμία. Τα μάτια μου βούρκωσαν, αλλά δεν έκλαψα. Όχι μπροστά του. Κι εγώ τι ήμουν για σένα? Ευθύνη? Όχι, Άννα. Εσύ ήσουν κι η σταθερότητα. Το σπίτι. Η ασφάλεια. Αλλά κάποια στιγμή, η ασφάλεια γίνεται προβλέψιμη. Κι εγώ, φοβήθηκα ότι χανόμουν. Εκείνη με έκανε να νιώσω ζωντανός ξανά. Έστω κι αν δεν έπρεπε. Τα λόγια του ήταν το πιο μαλακό μαχαίρι. Δεν φώναξε. Δεν αρνήθηκε. Και δεν ζήτησε συγγνώμη. Ήταν σαν να μου περιέγραφε ένα λάθος που συνέβη, αλλά δεν μετανοήθηκε. Αυτό ήταν το χειρότερο. Δεν ήταν τόσο το ότι η Μυρτώ και εκείνος πλησίασαν. Ήταν πως το δικαιολόγησε. Το εξήγησε σαν κάτι ανθρώπινο. Και εμένα με άφησε να συχαθώ την κανονικότητα. Όταν πήγα στο δωμάτιο, τον άφησα μόνο του. Έκλεισα την πόρτα πίσω μου. Δεν έκλαψα. Όχι ακόμα. Άνοιξα το ημερολόγιο μου. Ναι, κρατάω ακόμα. Και έγραψα. Σήμερα, πέθανε κάτι μέσα μου. Αλλά δεν το έθαψα ακόμα. Το κρατάω. Γιατί, όσο πονάει, σημαίνει ότι κάποτε υπήρξε ζωντανό. Το βράδυ κοιμηθήκαμε στην ίδια κλίνη. Πλάτη με πλάτη. Ούτε αγγίγματα. Ούτε λόγια. Αλλά στο όνειρό μου, τον είδα να τρέχει προς τη Μυρτώ. Κι εγώ. Τους παρακολουθούσα χωρίς να φωνάζω. Γιατί βαθιά μέσα μου, δεν ήξερα πια αν ήθελα να τους σταματήσω ή να τους αφήσω να φύγουν για πάντα. Δεν ήξερα πότε θα ερχόταν εκείνη η στιγμή, αλλά ήξερα πως έπρεπε να έρθει. Είχα μιλήσει με τον Αλέξη. Είχα ακούσει την παραδοχή του. Αλλά η φωνή του δεν ήταν εκείνη που πονούσε περισσότερο. Ήταν η σιωπή της Μυρτώς. Η αδερφή μου. Η φίλη μου. Η σκιά μου και η φωτιά μου. Η γυναίκα που κάποτε της έλυνα τα κορδόνια για να μη σκοντάψει. Κι εκείνη μου έλυσε τα θεμέλια. Δεν ήθελα να τη δω σαν εχθρό. Αλλά δεν μπορούσα πια να τη δω σαν αδερφή. Την κάλεσα. Με απλό μήνυμα. Θέλω να σε δω. Μόνο οι δυο μας. Μην αρνηθείς. Μου απάντησε. Πες μου πότε. Δεν θα σου πω όχι. Συναντηθήκαμε Σίγμα, ένα μικρό καφέ, μακριά από τις γειτονιές μας. Ήθελα ουδετερότητα. Ήθελα να νιώθω ότι μπορώ να φύγω χωρίς να κοιτάξω πίσω. Όταν την είδα να πλησιάζει, το στομάχι μου γύρισε. Δεν ήξερα αν ήθελα να την αγκαλιάσω ή να τη χαστούκίσω. Φορούσε ένα ανοιχτό χρωμοφόρεμα. Φρέσκια, ήρεμη, σαν να πήγαινε για καφέ με μια φίλη. Όχι σαν να πήγαινε να αντιμετωπίσει τη γυναίκα που της εμπιστεύτηκε τα πάντα. Κάθισε απέναντί μου. Άννα. Μην πεις τίποτα ακόμα. Έτρεμα. Το ξέρω. Αλλά η φωνή μου έμεινε σταθερή. Θέλω να Σίγμα, ακούσω. Να μου πεις εσύ. Όχι να μου εξηγήσεις, όχι να δικαιολογηθείς. Αλλά να μου πεις τι έγινε. Και γιατί. Σιώπησε για μερικά δευτερόλεπτα. Μα δεν ήταν σιωπή ενοχής. Ήταν σιωπή επιλογής. Δεν το σχεδίασα, Άννα. Δεν είχα σκοπό να πληγώσω κανέναν. Ούτε να σου πάρω κάτι που αγαπάς. Και τι έγινε τελικά? Τον αγάπησες? Δεν απάντησε αμέσως. Τον ζήλεψα πρώτα. Τον ήθελα επειδή σε ήθελε. Δεν είχα κανέναν που να με κοιτάει έτσι. Κι εσύ ήσουν πάντα αυτοί που αγαπούσαν όλοι. Έμεινα ακίνητη. Τα χέρια μου στο τραπέζι έσφιγγαν το ποτήρι. Οπότε το έκανες για να με τιμωρήσεις? Όχι. Το έκανα για να νιώσω κάτι. Κι όταν εκείνος άρχισε να με βλέπει διαφορετικά, το άφησα να συμβεί. Γιατί για πρώτη φορά ένιωσα πιο δυνατή από εσένα. Πονούσε.
Αλλά ξαφνικά, καταλάβαινα. Όχι, δεν τη συγχωρούσα. Όχι, δεν τη δικαιολογούσα. Αλλά καταλάβαινα την πληγή πίσω από την προδοσία. Μικρές ζήλιες. Μικρές ήττες. Αθόρυβες συγκρίσεις που είχαν ριζώσει μέσα της, και κάποια μέρα, έσπασαν. Ήταν συναισθηματικό ή σωματικό, η φωνή μου έτρεμε ξανά. Η Μυρτώ με κοίταξε. Και αυτή τη φορά. Δεν χαμήλωσε τα μάτια. Δεν κοιμηθήκαμε ποτέ μαζί. Αλλά μερικές φορές, το να φτάσει σχεδόν εκεί, πονάει περισσότερο. Γιατί μένει ως φαντασίωση. Και η φαντασία δεν πεθαίνει εύκολα. Ένιωσα το αίμα μου να καίει. Ήθελες να ζήσεις μαζί του, να μου τον πάρεις? Όχι. Ήθελα μόνο να ξέρω ότι μπορώ να τον πάρω, αν το θελήσω. Και τότε, έκλαψα. Όχι δυνατά. Όχι θεατρικά. Αλλά ήσυχα, σαν να έσπασε μέσα μου ένας καθρέφτης που κρατούσα χρόνια. Η Μυρτώ δεν έκλαψε. Άννα, δεν θα σου ζητήσω συγγνώμη. Δεν θα σου πω πως δεν έφτεξα. Απλώς θέλω να ξέρεις πως, όσο κι αν σου φαίνεται παράλογο, σίγμα, αγαπώ. Και πάντα σίγμα, αγαπούσα. Απλώς δεν ήξερα πως να είμαι η μικρή σου αδερφή, χωρίς να νιώθω μικρή. Έφυγα. Δεν την αγκάλιασα. Δεν την έβρισα. Δεν τη συγχώρεσα. Απλώς έφυγα. Με ένα βάρος λιγότερο. Και με μια πληγή πιο βαθιά. Το βράδυ εκείνο, κοίταξα το κινητό μου. Είχα σβήσει τα μηνύματα. Αλλά μπορούσα να τα θυμηθώ όλα. Λέξη προς λέξη. Και τότε κατάλαβα. Δεν ήταν μόνο η προδοσία που πονούσε. Ήταν που είχα επενδύσει σίγμα, ένα παραμύθι. Και αυτοί απλώς γύρισαν τη σελίδα χωρίς εμένα. Τις πρώτες μέρες μετά τη συνάντηση με τη Μυρτώ, ήμουν άδεια. Σαν κάποιος να έσβησε τον ήχο από μέσα μου. Όχι μόνο τον ήχο της φωνής μου αλλά και της ψυχής μου. Δεν μπορούσα να κλάψω. Δεν μπορούσα να φωνάξω. Δεν μπορούσα να αποφασίσω αν ήθελα να μείνω ή να φύγω. Ήξερα τι είχε συμβεί. Είχα ακούσει και από τους δύο την αλήθεια τους. Κι όμως κάθε μου κύτταρο αντιστεκόταν στην πραγματικότητα. Ήθελα να θεραπευτώ, αλλά δεν ήθελα να αφήσω τίποτα πίσω. Κρατούσα ακόμα τα μηνύματα στην καρδιά μου. Κρατούσα το πρώτο μας φιλί. Το βλέμμα του στον διάδρομο της εκκλησίας. Το άγγιγμά του όταν είχα πυρετό. Το «σίγμα, αγαπώ», που μου ψιθύριζε, χωρίς δεύτερη σκέψη. Ποιο κομμάτι του ήταν αληθινό? Και αν όλα ήταν αληθινά γιατί δεν μπόρεσε να μείνει μόνο σε μένα. Μια μέρα ξύπνησα και τον είδα να ετοιμάζει καφέ. Χαλαρός. Ήρεμος. Σαν όλα να ήταν ίδια. Και τότε ένιωσα θυμό. Όχι κραυγαλαίο, σιωπηλό. Μικρό. Επικίνδυνο. Πώς γίνεται να αναπνέει τόσο ήρεμα, όταν εγώ διαλύομαι σιωπηλά δίπλα του? Δεν του είπα τίποτα. Τον άφησα να πάει στη δουλειά. Κι εγώ, έμεινα μόνη. Μπήκα στο παλιό μου ημερολόγιο. Σελίδες με λέξεις γεμάτες ελπίδα, σχεδόν αφελής. Σήμερα με φίλησε κάτω από τη βροχή. Νομίζω είμαι ευτυχισμένη. Διάβασα, ξανά και ξανά. Κι αναρωτήθηκα, ποια ήμουν τότε, ποια είμαι τώρα? Το απόγευμα πήγα σε μια ψυχοθεραπεύτρια. Δεν μου είχε προτείνει κανείς κάτι. Απλώς, ήθελα να μιλήσω. Να με ακούσει κάποιος χωρίς να με κοιτάξει με λύπηση. Είπα μόνο μία πρόταση. Δεν ξέρω γιατί πονάω τόσο για κάποιον που με πρόδωσε. Κι εκείνη με κοίταξε, γλυκά, και απάντησε, επειδή δεν πενθείς μόνο τον άνθρωπο. Πενθείς το όνειρο. Την εκδοχή του εαυτού σου δίπλα του. Την ελπίδα που είχες για σας. Εκείνη τη νύχτα, ο Αλέξης μου ζήτησε να πάμε σινεμά. Ένα απλό ραντεβού, όπως παλιά. Δέχτηκα. Όχι γιατί ήθελα, αλλά γιατί ήθελα να νιώσω αν τον αγαπάω ακόμα. Κρατούσε το χέρι μου στην ταινία. Κι εγώ ένιωθα σαν να κρατάω κάτι πεθαμένο. Ένα χέρι που κάποτε ήξερα, κι τώρα ήταν ξένο, βαρύ, ψυχρό. Όταν γυρίσαμε σπίτι, τον κοίταξα. Γιατί δεν μίλησες ποτέ πρώτος για τη Μυρτώ? Γιατί φοβόμουν να σε χάσω. Και τώρα σε έχω, αλλά σε νιώθω τόσο μακριά που ίσως είναι σαν να σίγμα, έχω ήδη χάσει. Εκείνο το βράδυ, δεν κοιμηθήκαμε μαζί. Κι όμως, κανείς δεν το είπε φωναχτά. Ο χωρισμός μας δεν ήρθε με καυγά. Ήρθε σιγά, σαν βήματα που απομακρύνονται. Μέρα με τη μέρα, λέξη με τη λέξη. Μια εβδομάδα μετά, έλαβα ένα μήνυμα από τη Μυρτώ. Δεν θα σου ξαναγράψω. Θέλω μόνο να ξέρεις, δεν σε ζήλεψα ποτέ ως γυναίκα. Σε ζήλεψα ως φως. Εύχομαι κάποια μέρα να μπορέσω να σε κοιτάξω
και να μη με καίει. Δεν απάντησα. Δεν ήμουν έτοιμη να τη συγχωρήσω. Αλλά για πρώτη φορά ένιωσα πως ίσως, κάποτε, δεν θα πονάω. Κρατούσα ακόμα αναμνήσεις. Και πόνο. Και αγάπη. Αλλά κάτι μέσα μου άλλαζε. Η θεραπεία δεν συμβαίνει σε μία μέρα. Δεν έχει κουμπί. Δεν έχει εγγύηση. Αλλά εκείνη τη μέρα, ένιωσα μια σπίθα. Μια πολύ μικρή, σχεδόν αδύναμη σπίθα, ότι μπορώ να αρχίσω να ζω χωρίς να τον αγαπάω πια. Είχαν περάσει 3 μήνες από το βράδυ που αποφάσισα να πάρω απόσταση. Δεν χωρίσαμε επίσημα. Δεν μαζέψαμε βαλίτσες. Δεν υπήρξε σκηνή, ούτε καμία μεγάλη δήλωση. Απλώς απομακρυνθήκαμε. Ήπια. Ήσυχα. Σαν άνθρωποι που κάποτε κράτησαν ο ένας τον άλλον σφιχτά, και τώρα δεν είχαν τίποτα πια να κρατήσουν. Η θεραπεία με βοήθησε. Όχι να ξεχάσω, αλλά να συγχωρήσω τον εαυτό μου. Που πίστεψα. Που κράτησα. Που πάλεψα για κάτι που είχε ήδη χαθεί πριν το ανακαλύψω. Δεν έφταιγα που αγάπησα. Δεν έφταιγα που συγχώρεσα. Και κυρίως δεν έφταιγα που πόνεσα. Ο πόνος δεν είναι αδυναμία. Είναι απόδειξη ότι ένιωσα αληθινά. Ένα πρωί, χτύπησε το κουδούνι. Ήταν η Μυρτώ. Την κοιτούσα για λίγο από το ματάκι της πόρτας, χωρίς να κουνηθώ. Ήθελα να φύγει. Αλλά περισσότερο ήθελα να τη δω και να μη σπάσω. Άνοιξα. Ήρθα να σου δώσω κάτι, είπε και μου έτεινε ένα μικρό κουτί. Το άνοιξα. Ήταν ένα γράμμα. Χειρόγραφο. Της μητέρας μας. Η Μυρτώ μου εξήγησε. Το βρήκα σε ένα παλιό βιβλίο της, μετά την κηδεία. Το είχε γράψει για εμάς. Δεν στο έδωσα ποτέ. Ήθελα να το κρατήσω μόνο για μένα. Αλλά ίσως τώρα να ήρθε η ώρα. Πήρε ανάσα. Άννα, δεν θέλω πια να είμαι ο καθρέφτης σου. Ούτε ο ανταγωνισμός σου. Ούτε η σκιά σου. Θέλω να είμαι μόνο η αδερφή σου. Αν εσύ το θέλεις κάποτε. Δεν της απάντησα. Δεν μπορούσα εκείνη τη στιγμή. Αλλά για πρώτη φορά, δεν την έβλεπα σαν προδοσία. Την έβλεπα σαν κομμάτι του ίδιου πόνου. Απλώς, διαφορετικά τραυματισμένο. Διάβασα το γράμμα το ίδιο βράδυ. Η μητέρα μας είχε γράψει, στην Άννα και τη Μυρτώ. Συγγνώμη που δεν ήμουν ποτέ αρκετά τρυφερή. Πάντα πίστευα πως η δύναμη χτίζεται με σιωπή, αλλά έκανα λάθος. Εσείς, τα 2 πιο όμορφα κορίτσια μου, θα πολεμάτε πάντα να βρείτε τον χώρο σας σε έναν κόσμο που χωράει μόνο μία πρωταγωνίστρια. Μην παλέψετε μεταξύ σας. Δώστε η μία στην άλλη το φως που εγώ δεν σας έδωσα ποτέ. Έκλαψα. Όχι για τον Αλέξη, ούτε για τη Μυρτώ, αλλά για εκείνο το μικρό κορίτσι μέσα μου, που πάλευε πάντα να είναι η καλή, η δυνατή, η ανώτερη. Και τελικά, ήθελε απλώς να την αγαπούν, χωρίς να συγκρίνουν. Πέρασαν εβδομάδες. Με τον Αλέξη μιλήσαμε ξανά. Όχι για εμάς, αλλά για να αποχαιρετιστούμε. Ίσως σε άλλη ζωή, να αγαπιόμασταν αλλιώς, του είπα. Ίσως. Ή ίσως να μην έπρεπε ποτέ να φτάσουμε μέχρι εδώ, απάντησε. Δεν έκλαψα. Τον κοίταξα και απλώς δεν πόνεσα. Σήμερα μένω μόνη. Έχω γεμίσει τον χώρο μου με ήσυχα χρώματα, απαλά βιβλία, φωτογραφίες δικές μου. Όχι από τον γάμο. Όχι από τις στιγμές με εκείνον. Αλλά φωτογραφίες που θυμίζουν ποια ήμουν πριν αγαπήσω τόσο πολύ κάποιον άλλον, που ξέχασα να αγαπώ εμένα. Και ξέρεις κάτι, ήρθε μια μέρα που ξύπνησα και δεν πονούσα. Δεν περίμενα μήνυμα. Δεν αναρωτήθηκα, αν είχε γίνει αλλιώς. Δεν σκέφτηκα το φιλί, τα ψέματα, την προδοσία. Απλώς. Αναπνοή. Ελαφριά. Σαν κάποια να ξαναγεννήθηκε μέσα μου. Η αγάπη δεν πέθανε. Απλώς, πήρε άλλο σχήμα. Έγινε συμπόνια για τον εαυτό μου. Έγινε δύναμη. Έγινε ιστορία. Και εγώ έγινα ελεύθερη.